Το πρώτο μάθημα ξεκινάει με μια σύνθεση με λουλούδια από τη ζωγράφο Κασιάδη Αναστασία. Έχουμε τελαρωμένο μουσαμά διαστάσεων 40x60 και ένα μολύβι για να φτιάξουμε το σχέδιο. Αρχίζουμε να δημιουργούμε τις πρώτες σχεδιαστικές φόρμες που θα μας καθορίσουν τη σύνθεση μέσα στην επιφάνεια που έχουμε να ζωγραφίσουμε. Προσπαθούμε οι σχεδιαστικές φόρμες να έχουν διαστάσεις βάσει της επιφάνειας του μουσαμά. Ολοκληρώσαμε την πρώτη σχεδιαστική φόρμα και αρχίζουμε το σχέδιο της δεύτερης. Ολοκληρώθηκε και η τρίτη σχεδιαστική φόρμα του σχεδίου και θα φτιάξουμε σχεδιαστικά μερικές μικρές. Η επιφάνεια μας δίνει το περιθώριο να τις κάνουμε για να είναι σωστή η σύνθεση. Έτσι γεμίζουμε την επιφάνεια με διάφορες σχεδιαστικές φόρμες από φύλλα και κλαδιά. Μπορούμε να δουλέψουμε με ελαιόχρωμα ή ακριλικά, πλαστικά χρώματα του νερού. Εδώ δουλεύουμε με πλαστικό. Ξεκινάμε από το φόντο του έργου. Για παλέτα, εμείς εδώ χρησιμοποιούμε ένα πλαστικό πιάτο για να μπορεί να πεταχτεί μετά. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την παλέτα σας ή οποιοδήποτε αντικείμενο σας εξυπηρετεί για τη μίξη των χρωμάτων. Χρησιμοποιούμε τα τρία βασικά χρώματα, κόκκινο, κίτρινο, μπλε και τα δύο ουδέτερα, άσπρο, μαύρο. Και θα χρησιμοποιήσουμε και το βοηθητικό της όχρας. Για να βγάλουμε πράσινο χρώμα, χρησιμοποιούμε μπλε και κίτρινο. Το πινέλο μας για το φόντο, βάσει των διαστάσεων της επιφάνειας του μουσαμά, πρέπει να είναι πλακέ, δεκάρι ή δωδεκάρι. Προσθέτουμε λίγη όχρα. Για να ανοίξει το μαύρο, βάζουμε λευκό και το αεραιώνουμε με νερό. Απλώνουμε το χρώμα στο μουσαμά. Προσπαθούμε η πινελιά μας να έχει ομοιόμορφη ροή. Αλλάζουμε τη χρωματολογία μας χρησιμοποιώντας όχρα και άσπρο. Προσπαθούμε να δέσουμε το χρώμα του πρασίνου σε ορισμένα σημεία με το καινούριο χρώμα. Πάντα βάζουμε νερό για να αερώσουμε τα χρώματά μας, προσπαθώντας να μην λερώσουμε το σχέδιό μας με χρώμα. Αν το χρώμα βγει λίγο έντονο, παίρνουμε ένα στεγνό πανί και το πατάμε λίγο ή το σκουπίζουμε ώστε να φύγει το πολύ χρώμα. Προσπαθούμε να δέσουμε το χρώμα του πρασίνου σε ορισμένα σημεία με το καινούριο χρώμα. Πάντα βάζουμε νερό για να αερώσουμε τα χρώματά μας, προσπαθώντας να μην λερώσουμε το σχέδιό μας με χρώμα. Αν το χρώμα βγει λίγο έντονο, παίρνουμε ένα στεγνό πανί και το πατάμε λίγο ή το σκουπίζουμε ώστε να φύγει το πολύ χρώμα.
Προσπαθούμε να μην καλύψουμε τις βασικές σχεδιαστικές φόρμες με το χρώμα. Αφού τελειώσουμε με το χρωματισμό του φόντου, με σχεδόν στεγνό πινέλο, περνάμε από τη μία πλευρά ως την άλλη όλο το φόντο, χωρίς να πιέζουμε το πινέλο στον καμβά.